Τέλος, μαλάκα, είμαστε 5 άτομα και ο ένας ο civilian λέει τον κρόπο ότι είναι τέτοιο. Το civilian, ρε Και μαλάκα. άμα βάλουμε. Πού είσαι, ρε μαλάκα, πάνω τεπελένει και αν σου πω να γράψει το civilian θα το γράψει νόμο τον ιδιώτα. Κάμα το χρόνο σου. Έχω πτυχίο στα Πού λέω αγγλικά. και civilian, ζώο. Apple. Σου λένε ότι είμαστε με τον Γκρόμπα όλο το round, ρε μαλάκα, και εσύ ψηφίζεις τον Γκρόμπα. Πώς να μην σε ψηφίσεις? Αρχίζει και με κατηγορεί, ρε μαλάκα, χωρίς νόμο, ρε μαλάκα. Του λέω ότι είμαι safe και με ψηφίζεις να πεθάνεις. Είσαι άσχετος. Άσχετος. Εσύ φταίς που χάσαμε. Ρε Χριστάκη, λέει, μα ακούς που σου μιλάω, ρε μαλάκα. Ο Σόμπε σου λέει όλο το round ότι είμαστε clear. Μπορεί να Είμαστε ψάξει με τον Σόμπερ που τάνας γε. Κακάσκεται. Αφού στο πρώτο round είμαστε clear με τον Σόμπε γαμώ τη μάνα. Ρε είσαι ζώο, ρε, είσαι ζώο. Δεν έχει ιδέα ο Κρόμπα, ρε. Λέει για τον Apple από την αρχή. Πετάχτηκε από πατούδιες, ρε μαλάκα, για μυβάδα. Γιατί δεν βάζεις κρόμπα? Apple, έχεις καρκίνο. Έχεις καρκίνο. Έχεις καρκίνο. Εγώ έχω καρκίνο, ρε βλάκα, με την αφαιρετική μέσα μας έχεις σπάσει τα αρχίδια, γαμώ την Παναγία σου, Έχεις καρκίνο. Έχεις καρκίνο. Έχεις καρκίνο. Εγώ έχω καρκίνο, βρε μαλάκα.